Στις όχθες του ποταμού Στριμώνα γραφτήκε ο τραγικός επίλογος του θανάτου του 63χρονου, ο οποίος έχασε τη ζωή του ανήμερα του 15 Αυγουστού στην προσπάθειά του να κολυμπήσει στον ποταμό. Η σωρός του εντοπίστηκε στις 7.30 το πρωί από έναν περαστικό, ο οποίος άμεσα ειδοποίησε τις αρχές και τη δεύτερη ΕΜΑΚ. Το τραγικό τέλος του 63χρονου γράφτηκε μπροστά στα μάτια των φίλων και της γυναίκας του, οι οποίοι τον είδαν να πνίγεται ανήμποροι να τον σώσουν. Ο 63χρονος ψάρευε μέσα στο συγκεκριμένο ποτάμι για πάνω από 25 χρόνια και το ήξερε καλά. Σύμφωνα με το φίλο του που ήταν αυτόπτης μάρτυρας του συμβάντος, ο άτυχος άνδρας πέρασε με τα πόδια στην απέναντι πλευρά του ποταμού για να κάνει μια βόλτα. Αντί να επιστρέψει και πάλι από την όχθη, αποφάσισε να διασχίσει το ποτάμι κάθετα κολυμπώντας και δυστυχώς μέσα στο Στριμώνα έζησε τις τελευταίες του στιγμές. Αυγούστου 2024, τις πρώτες από μεθενές ώρες, ενημερώθηκε η υπηρεσία μας για αγνοούμενο άτομο εντός του ποταμού Στριμώνα. Εν προκειμένου, κινητοποιήθηκε η ομάδα υποβρύχιων διασώσεων με 4 υποβρύχιους διασώστες. Εκκινήθησαν οι έρευνες στις απογευματινές ώρες, στις 15 Αυγούστου 2024, συμμετοχή 4 διτών της ομάδας μας, καθώς επίσης και μη επανδρομένου υποβρύχιο οχήματος, όπως επίσης και ντρόουν εξ αέρος. Εμείς ήρθαμε για ψάρεμα εδώ πέρα, αλλά ο άνθρωπος έκανε λίγο την τρέβα, το πήγε απέναντι από άκρη του νερού αυτό εδώ πέρα, μέχρι εκεί έχει φτάσει. Με τα πόδια, η με τα πόδια, με τα πόδια, με τα πόδια. Και το λέμε ξανά να γυρίσει πίσω, γιατί το μαλώναμε. Και δεν μας άκουσε και πήγε να κολυμπήσει από εκείνο το σημείο προς εμάς εδώ πέρα που καθόμαστε. Δηλαδή να διασχίσει το ποτάμι. Ακριβώς, μάλιστα, μάλιστα. Αλλά ήταν δύσκολο αυτό, είχε ορμή το ποτάμι. Αυτό έφτασε μέχρι που τρέχει το νερό και από εκεί άρχισε να κάνει ουχ μουχ και ξέρω εγώ. Εκείνη τη στιγμή, ο δικός μας, ο φίλος μου, επειδή ξέρει να κολυμπάει, εγώ δεν ξέρω να κολυμπάω, μπήκε μέσα 6-7 μέτρα. Για να τον σώσει. Για να φτάσει εκεί πέρα και δεν πρόλαβε. Εσείς τον βλέπατε δηλαδή να πνίγεται μπροστά στα μάτια σας. Ναι, εννοείται. Φώναζε βοήθεια να τον σώσετε, να μπείτε, καταλάβατε. Δεν φώναζε αυτός, αυτό είναι, δεν φώναζε. Αργά μπήκε μέσα ο άνθρωπος για να κολυμπήσει. Αργά καταλάβατε δηλαδή ότι εννοείται, αυτό, χρειάζεται αυτό, βοήθεια. Αυτό. Αν φώναζε από την αρχή ότι χρειάζομαι βοήθεια θα μπαίνατε πιο γρήγορα. Κανονικά, φυσικά. Ο φίλος σας δηλαδή που ξέρει να κολυμπάει. Φυσικά, φυσικά. Οπότε τον είδατε να πεθαίνει, να βυθίζεται εκείνη την ώρα. Προσπαθήσαμε, μπήκε ο άνθρωπος, αλλά δεν πρόλαβε. Προσπαθήσατε να τον βγάλετε και προς τα έξω. Δυο μαζί να κολυμπήσουν και δεν πρόλαβε ο άνθρωπος. Αυτός που κολυμπούσε πήγε και γύρισε. Ναι, δεν μπόρεσε να τον πάρει. Δεν πρόλαβε. Τον πήρε μέσα. Αυτό. Τον πήρε μέσα. Ξέρε κολύμπι, ξέρε κάτι. Πώς δεν ήξερε. Εδώ 25 χρόνια ψαρεύουμε εμείς. Συνέχεια. Αλλά σήμερα έκανε λίγο περίεργο πράγμα και τώρα βρήκαμε μπελά. Τι να σας πω. Εμείς μεγαλώσαμε μέσα στα νερά εδώ. Ξέρουμε και μπάνιο καλό και από όλα, που δύσκολα χωριανός να πνίγει εδώ. Επομένως, τι το περίεργο έχει το συγκεκριμένο σημείο του ποταμού? Δεν το γνωρίζω καλά. Πολύ καλά δεν το γνωρίζω, γιατί έλειπα 40 χρόνια έξω ήμουνα. Και οπότε δεν μπορώ να σας ενημερώσω δηλαδή, τι είχε. Επομένως είναι επικίνδυνο εάν δεν γνωρίζεις κολύμπι, αν δεν γνωρίζεις. Είναι επικίνδυνο. Όταν γεμίζει, φυσικά περιφέρεται έτσι σβούρα που λέμε, το νερό, και κάνει ροφήχτρες. Είναι αυτό το σημείο βαλτώδης, δηλαδή ήταν εύκολο να απορροφήσει τον κύριο που πήγε να κολυμπήσει? Με αυτό το νερό όχι. Όχι, έτσι όπως είναι όχι. Όταν έχει περισσότερο νερό, φυσικά μέχρι εδώ πάνω έρχεται, και αυτό εδώ γεμίζει σχεδόν. Εκεί ναι, είναι αρκετό νερό, πολλά μέτρα βάθος έχει. Εγώ υποθέτω μήπως καμιά καρδιά. Ήταν μια παρέα εδώ τριών ατόμων, ήρθαν για ψάρεμα, κάποιος κολύμπησε και σε κάποια φάση δεν μπόρεσε να έρθει από απέναντι προς την άλλη όχθη και πνίγηκε.
τον τράβηξε μέσα. Έχει ξανασυμβεί παρόμοιο περιστατικό? Πολύ παλιά. Από τότε οι κάτοικοι δηλαδή το είχαν στο νου τους ότι είναι επικίνδυνο να κολλήσει. Ναι, ναι, σε εκείνο το σημείο είναι γνώριμο των κατοίκων ότι έχει μεγάλο βάθος, γύρω στα 14 μέτρα. Πώς θα δικαιολογείται από τη στιγμή που αυτός ο κύριος λέει ότι τα τελευταία 20 χρόνια τουλάχιστον ψάρευε σε αυτή την περιοχή, αλλά το ήξερε? Δεν ξέρω. Τώρα κάποια ανακοπή, κάποια κράμπα, κάτι δεν ξέρω. Δεν μπορώ να γνωρίζω τι έχει συμβεί. Να εφιστήσουμε πάλι την προσοχή των κατοίκων. Εννοείται να προσέχουν, ιδίως αυτοί που ξέρουν την περιοχή, πρέπει να προσέχουν.